σας πω τώρα. Τι να... Που έρχονται εδώ τα κορίτσια, ωραία και αυτά, μιλάμε, ετοιμαζόμαστε να βγούμε στον αέρα. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να τον κάνω τον πρόλογο. Γιατί αν δεν τον κάνω, θα σκάσω. Δεν μπορώ να δικαιολογήσω τη χαζομάρα που έχει γράψει στο πρόσωπό μου αυτή τη στιγμή και δεν μπορώ να κρυφτώ κιόλας τηλεοπτικά. Και ακούω. Έχω την Μαρία την Τζοκάνη, κάτσε μην κάνω τώρα. Ωραία. Υπεύθυνη επικοινωνίας και social media του Ρεζουβενέ. Το λέω σωστά. Δεν έχω την προφορά, αλλά δεν έχω ζήσει και στο Παρίσι. Τι να κάνω τώρα. Και εκεί που μιλάμε με τη Μαρία και κάνω πλάκα με τα κορίτσια και με τη Μαριάννα, την Παπασταματάκη, η οποία είναι αισθητικός. Ακούω τη Μαριάννα και λέει: Πω, δεν έχεις αλλάξει, ρε εγώ. Ποτέ όλα αυτά τα χρόνια. Και την κοιτάω και ξανακοιτάω το όνομα. Λέω: Από μέσα μου αυτή η κοπέλα που με ξέρει και ξέρει αν. Τα έχουμε ξαναπεί. Έχω και αυτή την νεανική άνοια πια που με ταλαιπωρεί. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι είσαι αυτή η Μαριάννα, καταλαβαίνεις. Τη Μαριάννα λοιπόν τη γνώρισα, τη λάτρεψα, την αγάπησα, την αγκάλιασα στα πρώτα μου τηλεοπτικά βήματα το 2004 στην τηλεόραση Κίδων. Ναι, ναι. Τόσο πίσω. Τόσο πίσω. Έχω να σε δω πάρα πολλά χρόνια. Έχουμε να τα πούμε πολύ καιρό. Πάρα πολλά χρόνια. Τελευταία φορά που τα είπαμε ήταν... Το παιδί μου ακόμα νομίζω δεν πήγαινε σχολείο. Ακριβώς. Και τώρα κοντεύει να τον παντρέψω. Ξέρω εγώ τι. Αχ, Παναγία μου. Συγκίνηση. Πολύ. Αλλά και απ' την άλλη, ξέρεις τι σκέφτομαι τώρα, ότι αυτά κάνετε εσείς στο Ρεζουβενέ και μου διατηρήσετε φρέσκες. Και πού, εγώ είχα στο μυαλό μου ότι είναι κάποια φθορά του χρόνου θα υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, το βλέπω, το βλέπω. Είστε φανταστικές. Καλώς ήρθατε, κορίτσια μου. Δεν ξέρω πώς θα συνεχίσω αυτή την κουβέντα μετά από αυτό το σοκ που έχω πάθει. Τι χαρά μου έχεις δώσει. Τι χαρά. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για ένα σύγχρονο κέντρο αισθητικής λοιπόν, και αδυνατίσματος με υπηρεσίες υψηλής ποιότητας που δεν άνοιξε χθες στην πόλη, όμως δεν έχει ανοίξει και πάρα πολύ καιρό. Όχι, μετράμε κάποιους μήνες. Μετράμε περίπου ένα χρόνο. Α, είναι περίπου ένας χρόνος. Είναι περίπου ένας χρόνος, εντάξει, λόγω κορονοϊού και λόγω συνθηκών ήμασταν λίγο πιο ήσυχοι. Ναι. Τώρα, εντάξει, που είμαστε λίγο πιο ελεύθεροι, πέρασε και το καλοκαίρι, ελπίζουμε ότι έφυγε ο κορονοϊός. Είμαστε λίγο πιο εκδηλωτικές κι εμείς, έχουμε αποκτήσει το κοινό μας. Το κοινό σας, για το οποίο έχω πάρει πληροφορίες ότι είναι ένθερμο, είναι πιστό και είναι και πολύ ευχαριστημένο, γι' αυτό είναι και πιστό. Για μας η κάθε γυναίκα είναι ξεχωριστή έτσι κι αλλιώς. Δημιουργούμε στο χώρο μας πράγματα εξατομικευμένα, κάθε μία είναι ξεχωριστή, φυσικά. Θέλουμε να νιώθει ξεχωριστή. Είμαστε παρέα, αποφασίζουμε παρέα, δημιουργούμε παρέα αυτά που θέλουν. Υπάρχουν θεραπείες για όλες, για όλα μιλάμε τα γούστα, και για σώμα και για πρόσωπο. Για σώμα και για πρόσωπο. Εξαιρετικά. Ναι. Μιλάμε και για σώμα και για πρόσωπο. Υπάρχουν μηχανήματα σύγχρονα, είναι όλα καινούρια, είναι νέες τεχνολογίες. Προσπαθούμε να διαλέξουμε τη θεραπεία που ταιριάζει σε κάθε γυναίκα. Μη μ' άρεσε που μου έλεγες ότι είχες και άγχος. Εντάξει, ένα μικρό. Και είσαι εδώ τώρα έτσι χήμαρος. Μόνη σου να σε αφήσω, μισή ερώτηση να μην σου κάνω. Εσύ μια χαρά τα λες. Είναι πράγματα που τα ζούμε εμείς κάθε μέρα. Μπράβο. Και τα λέμε κάθε μέρα και μιλάμε και πολύ με τις γυναίκες, γιατί και εμείς είμαστε γυναίκες, όπως και εμείς θα θέλαμε να μας φέρονται και να μας αντιμετωπίζουν σαν μονάδα, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Γιατί κάθε μία μας έχει κάτι άλλο στο μυαλό της. Μπορεί εγώ να πω, α, ξέρεις, εγώ δεν μ' αρέσει αυτό σε σένα, αλλά εσένα να μην σ' αρέσει κάτι άλλο. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η πάσα λοιπόν που μου δίνεις και θέλω να πάω στη Μαριάννα και να τη ρωτήσω. Οι γυναίκες περιποιούμαστε τους εαυτούς μας και κάνουμε πράγματα πάνω μας για εμάς ή για τους άλλους? Πρωτίστως για εμάς. Το κάνουμε. Ναι, γιατί κάνουμε. εκεί εγώ ψηφίζω ναι και γιούπι και ζήτω και μαζί με όλες τις γυναίκες. Δεν μπορώ να δεχτώ όμως ότι μία γυναίκα θα κάνει κάτι γιατί είναι της μόδας ή για να αρέσει στο σύντροφό της περισσότερο ή για να αρέσει στον ανδρικό πληθυσμό ή για να είναι πιο αρεστή σε μία παρέα ή στη δουλειά. Νομίζω έχει ξεπεραστεί αυτό. Μακάρι, δηλαδή πια οι Παναγία μου. γυναίκες περιποιούνται τον εαυτό τους γιατί θέλουν να ξυπνάνε το πρωί, να βλέπουν μια φρεσκάδα, να νιώθουν όμορφα, να συνεχίζουν τους γρήγορους ρυθμούς. Γιατί πια και οι ρυθμοί μας είναι έντονοι. Τρελή. Είναι τρελή. Η γυναίκα έχει ρόλους, πολλούς ρόλους βασικά. Οπότε το να νιώθεις καλά και να κάνεις πράγματα που σε ευχαριστούν, νομίζω ότι προχωράει η καθημερινότητά σου ευχάριστα. Στην πλειοψηφία τους οι γυναίκες επιλέγουν πρόσωπο ή σώμα, ή αυτό έχει να κάνει και με την εποχή? Έχει να κάνει και με την εποχή. Αλλά είναι αυτό που είπε η Μαρία.
Δηλαδή, η κάθε θεραπεία είναι εξατομικευμένη. Εμάς μας ενδιαφέρει η επικοινωνία. Συζητώντας, καταλήγουμε τελικά στη θεραπεία. Δηλαδή, μπορεί κάποια κοπέλα να έρθει για πρόσωπο, αλλά τελικά να καταλήξουμε σε θεραπεία για σώμα. Γιατί τελικά εκεί, είναι τι σε ενοχλεί, τι βλέπεις το πρωί που θα πεις θα ήθελα να το βελτιώσω λίγο, τι μπορεί να είναι αυτό. Εγώ που το πρωί βλέπω τα νεύρα μου τσίτα, μπορώ να έρθω να μου τα μαλακώσετε, να μπορώ να ξεκινάω πιο ήρεμα τη μέρα μου. Έχουμε και τέτοιες θεραπείες. Αυτές τις θεραπείες θέλω αρχικά. Θεραπείες που είναι οι ολιστικές μας θεραπείες, που πιστέψαμε η Μαριάννα έχει καταπληκτικό χέρι, μπαίνει στο χώρο, είναι και ο χώρος βέβαια, είναι ειδικά διαμορφωμένος για τέτοιες θεραπείες και η ηρεμία που βγαίνει είναι άλλο πράγμα. Μπορεί να μπει και να είσαι στρεσαρισμένη, αλλά πίστεψέ με, τη μέρα σου θα τη φτιάξουμε σίγουρα. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Καταλαβαίνει την αγάπη βασικά. Ο χώρος έχει γίνει με αγάπη. Οπότε με το που μπει κάποιος, καταλαβαίνει ότι βρίσκεται σε ένα οικείο περιβάλλον. Άρα ξεκινάμε από αυτό και συνεχίζουμε φυσικά με πολύ όμορφο και χαλαρωτικό ρυθμό. Έχει ηλικία η περιποίηση και η ομορφιά? Και τι εννοώ? Απευθύνεστε μόνο σε γυναίκες έτσι από τη δική μου ηλικία, και δηλαδή από τα 40 και μετά, που κάπως έχει έρθει και η φθορά του χρόνου και έχει αφήσει πολύ ωραίο το σημαδάκι της πάνω μας? Ή έρχονται και νεότερες ηλικίες για να προλάβουν ενδεχομένως καταστάσεις? Έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα. Τώρα από πολύ νεότερη ηλικία οι γυναίκες περιποιούνται. Δεν υπάρχει ηλικία. Έχουμε κοπέλες που ξεκινάνε με καθαρισμούς και βαθιές συνειδητώσεις από τα 16-17. Δεν έχουμε... Γιατί και από τα 16-17 βάφονται πια τα κορίτσια και πολύ έντονα. Φυσικά, που είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν ειδικά μηχανήματα που είναι και για νεότερες ηλικίες, που βοηθάνε στη βαθιά ενυδάτωση και τη λάμψη, που είναι πολύ σημαντικό για την ηλικία τους, για να διατηρήσουν το φρέσκο δέρμα τους. Και γενικότερα έχουμε δει ότι όσο περισσότερο μια γυναίκα περιποιείται από νεότερη ηλικία, μετά στην πάροδο του χρόνου σίγουρα χρειάζεται να κάνεις κάποια πράγματα αν θες να παραμείνεις νέα και φρέσκια γυναίκα. Αλλά εντάξει, βλέπουμε ότι δεν είναι τόσο δυνατά αυτά που μπορεί να χρειάζεσαι. Είναι σημαντικό να περιποιείσαι από νωρίς. Εντάξει, παλιά δεν γινόταν τόσο πολύ. Τώρα πλέον εντάξει, έχουν αλλάξει τα πράγματα, αλλά έχουμε όλες τις ηλικίες. Έχουμε από 16-17 μέχρι 87-97. Το θέμα είναι να έχετε από 16-17 και να ερχόμαστε και να μας κάνετε 16-17. Και να έχετε μόνο τέτοιες ηλικίες. Γιατί όχι. Να παίζετε σε αυτή την κατηγορία. Να μεγαλώνουμε, αλλά να μεγαλώνουμε όμορφα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που περνάμε, ότι δεν γίνεται μια γυναίκα 50 χρόνων να γίνει 20, και αν γίνει θα είναι παραμορφωμένη γυναίκα. Και θα είναι αυτό το αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Άλλο προσπαθώ να περιποιηθώ τον εαυτό μου και να είμαι η καλή εκδοχή του εαυτού και της ηλικίας μου, και άλλο προσπαθώ τώρα στα 40 να δείχνω 25. Είναι αστείο. Εμείς στοχεύουμε σε αυτό, ότι μια γυναίκα να παραμείνει φρέσκια, να είναι αυτό που θέλει να είναι, να έχει μια προσωπικότητα, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε όλες οι ίδιες. Δεν γίνεται να είμαστε όλες ούτε φουσκωμένες, ούτε τσίτα, ούτε κάθε μία έχει άλλα χαρακτηριστικά. Σας κουράζει που το βλέπατε αυτό, Μαριάννα, το γεγονός ότι πια κορίτσια και γυναίκες είναι copy-paste όλες στον δρόμο? Σας ενοχλεί? Και στο κομμάτι της δουλειάς σου που το αντιμετωπίζεις ακόμα περισσότερο και που το ζητάνε. Δηλαδή έρχονται τα κορίτσια, από τα 10 κορίτσια τα 8 σου λένε βάλε μου 1000 σε αυτό το μέγεθος, αυτό, δεν ξέρω, ή κάνε μου, δεν ξέρω τι κάνετε. Και νομίζω και εκεί υπάρχει μια μικρή έτσι. Αρχίζει και γίνεται μάλλον. Ναι. Αρχίζει και γίνεται. Αρχίζει η διαφορά. Δηλαδή αυτό το copy-paste που λες το έχουμε ζήσει το τελευταίο διάστημα. Αλλά νομίζω τώρα αρχίζει λίγο και ξεχωρίζει το πράγμα. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι κάθε γυναίκα θέλει να κάνει πράγματα, ναι, να την ευχαριστεί την ίδια. Αυτό το copy-paste ήταν και λίγο η μόδα. Έπαιξε και λίγο διαφορετικά. Οπότε θεωρώ ότι όχι. Νομίζω πια και ξέρουν και στο χώρο μας ότι έρχονται, όχι αυτό που είπε η Μαρία, όχι για να παραμορφωθούν. Πιο συνειδητοποιημένες οι γυναίκες. Ναι, ακριβώς. Μόνο γυναίκες έρχονται στο χώρο σας? Οι άνδρες περιποιούνται τους εαυτούς τους? Βεβαίως. Έχει Και νομίζω τα φύγει τελευταία αυτό χρόνια πάρα πολύ. Μπράβο. Μπορεί Μπράβο να μην στα το αγόρια. βλέπετε, γιατί δεν είναι εύκολο.
είναι ακόμα λίγο σε αρχικό στάδιο. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι στην πλειοψηφία τους οι άνδρες που θα έρθουν να περιποιηθούν τον εαυτό τους και πολύ καλά θα κάνουν, θα σηκώσουν και το κινητό να βγάλουν ένα story. Με τη μάσκα στο πρόσωπο. Αλλά θα το κάνουν και μάλιστα υπάρχουν πάρα πολλές θεραπείες και με μηχανήματα και μεσοθεραπείες και για τα πάντα, τα οποία τους αρέσει και πάρα πολύ και δεν θα έρθουν μία φορά, θα έρθουν, θα ξανάρθουν, γιατί και εκείνοι θέλουν να νιώθουν ωραία με τον εαυτό τους. Δεν είναι... Έχει φύγει αυτό το ταμπού ότι το άντρες και που θα πας, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια. Το βλέπουμε και πλέον πώς κυκλοφορούν, όλοι περιποιούνται πλέον, δεν έχουν... Λοιπόν, ποια από τις δύο θα μου πει για τις θεραπείες προσώπου αρχικά και τι μπορεί μια κυρία ή ένας κύριος να βρει και να κάνει στο χώρο σας και μετά να πάμε και στις θεραπείες σώματος. Λοιπόν, οι θεραπείες τώρα η γκάμα είναι μεγάλη. Δηλαδή καλύπτουμε όλες τις ανάγκες. Ξεκινάμε από τα απλά, δηλαδή από έναν βαθύ καθαρισμό, βαθιές ενυδατώσεις, με μηχανήματα υψηλής τεχνολογίας. Υπάρχει μηχάνημα υδροδερμοαπόξεσης, το οποίο για μένα είναι η αρχή, δηλαδή πριν κάνει κανείς οτιδήποτε πρέπει πρώτα να περάσει από αυτό, δηλαδή απολεπίζει, ενυδατώνει, άρα ουσιαστικά δημιουργεί την καλύτερη βάση που μπορεί να έχει κάποιος. Ακριβώς, δημιουργεί έναν καμβά πάνω στον οποίο μετά εσύ μπορεί να δημιουργήσεις, να δημιουργήσεις με την έννοια να ενυδατώσεις και να δώσεις τελικά αυτό που αναζητάει ο άλλος. Υπάρχει μηχάνημα το οποίο καλύπτει τις ανάγκες όσον αφορά την σύσφυξη, fractional microneedling ραδιοσυχνότητα, το οποίο δημιουργεί στην ουσία κολαγονογένεση. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο το αποτέλεσμά του έχει βάθος χρόνου. Το αποτέλεσμα είναι ορατό από την πρώτη κιόλας συνεδρία, δηλαδή το βλέπουμε μαζί. Ένα υπέροχο μηχάνημα για μένα και μάλιστα ακολουθεί και λίγο τους σύγχρονους ρυθμούς της γυναίκας και όχι μόνο. Τι ωραία. Και να μιλήσουμε για μένα από το νέο απόκτημα της οικογένειας του Rejuvenet, το οποίο είναι το 3Max Plus. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο είναι πρόσωπο και σώμα, είναι πολυεπίπεδη ραδιοσυχνότητα, είναι cavitation για λιπόλυση, έχει περιχυτικό λιποδιαλύτη. Έχει vacuum που είναι για αποσυμφόρηση, άρα καλύπτει από θέμα προσώπου, σύσφυξη, ακόμη και αυτό το δύσκολο κομμάτι που έχουν πάρα πολλές γυναίκες και που για πάρα πολλά χρόνια κανείς δεν τολμούσε να αγγίξει, διότι πολύ απλά δεν φτιάχνει. Ωραία, φτιάξει το πρόσωπο, φτιάξει το σώμα, αυτό εδώ θα μείνει κάπως προβληματικό. Όχι, κι όμως τώρα πια δεν μένει προβληματικό. Τα πετάμε τα φουλάρια δηλαδή, τα πετάμε τα ζιβάγκο. Τέλεια. Αρχίζουμε τα ντεκολτέ. Και φυσικά στο σώμα κάνει έναν ολικό επαναπροσδιορισμό του σώματος μέσω της σύσφυξης, της λιπόλυσης, αλλά και της αποσυμφόρησης, που είναι επίσης σημαντικό κομμάτι, διότι η κατακράτηση, ειδικά στο γυναικείο οργανισμό, ξέρουμε ότι είναι ένα πρόβλημα που ταλανίζει φυσικά. για μεγάλα διαστήματα και ανά καιρούς, έτσι. Οπότε καλύπτει και αυτό το κομμάτι. Να μιλήσω για θεραπείες όπως είναι το microneedling, είναι πολύ γνωστό σε όλους, το οποίο έχει να κάνει και με την ενυδάτωση και με τη βελτίωση της υφής. Ένα υπέροχο μηχάνημα το οποίο είναι ραδιοσυχνότητα και υπέρηχος για βαθιά ενυδάτωση, ένα βραβευμένο επίσης μηχάνημα. Και μετά πάμε επίσης στα πιο βαθιά, δεν θα πω πιο βαθιά, γιατί μπορεί να συνδυαστούν οι θεραπείες. Πάμε στο ενέσιμο πλέον. Ωραία. Έτσι. Που εκεί επιλέγεται και το υλικό ανάλογα με την ανάγκη της κάθε γυναίκας, του κάθε άντρα. Οπότε πια εισχωρούμε το βάθη, το αντίστοιχο κοκτέιλ, είτε είναι ιαλουρονικό, είτε είναι βιταμίνες, είτε σύσφυξη. Έχουμε διώξει τους φόβους μας γύρω από τα ενέσιμα? Στην πλειοψηφία μας, άνδρες, γυναίκες. Νομίζω ναι. Ναι, πλέον δεν είναι τόσο. Έχουμε καλή σχέση. Έχουμε καλή, ναι. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλές θεραπείες που όταν λέει στον άλλο ότι ξέρετε, για να πετύχουμε αυτό πρέπει να κάνουμε τη θεραπεία τη συγκεκριμένη, είναι ενέσιμη, είναι λίγο πιο... επειδή θέλουμε να πετύχουμε το στόχο και θέλουν και εκείνοι να πετύχουν το στόχο, δεν υπάρχει τόσο φόβος. Δηλαδή... Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν θεραπείες που μπορούν να αναδείξουν ακόμα περισσότερο τα ενέσιμα. Δηλαδή, θα έρθει μια γυναίκα, θα κάνει το botox της. Μετά, υπάρχουν θεραπείες που
όλο αυτό θα το αναδείξει ακόμα περισσότερο. Φυσικά. Όλα αυτά συνδυάζονται μεταξύ τους. Και σίγουρα οι γυναίκες που θα κάνουν τον μπότοξ τους, το ιαλουρονικό τους, σίγουρα μετά από κάποιο καιρό δεν σου λέει κάποιος ότι ξέρεις κάτι. Εντάξει, θα κάνεις ένα μπότοξ ή ένα ιαλουρονικό και τέλος. Είναι σημαντικό. Τώρα, αυτό θέλει μια... Ακριβώς. Και τα υλικά έχουν μεγαλύτερη διάρκεια όταν κάνεις τις περιποίησεις σου, τις ενυδατώσεις σου, χρησιμοποιείς τα. Υπάρχουν μηχανήματα που βοηθάνε και για το λαιμό. Που εντάξει, η αλήθεια είναι ότι πλέον δουλεύουμε πάρα πολύ λαιμό. Είχε ξεχαστεί ο λαιμός μας. Τώρα πλέον οι γυναίκες έρχονται και λένε εδώ το διπλοσάγωνο, έχει χαλάρωση, έχει ρητίδες. Βλέπουμε γυναίκες οι οποίες έχουν ένα πολύ ωραίο πρόσωπο περιποιημένο, αλλά είναι αυτό που σταματάγαν όλα εδώ. Ναι, τώρα συνεχίζονται. Τώρα συνεχίζονται. Τώρα δεν υπάρχει στόχο. Φυσικά, τώρα συνεχίζονται και είναι πολύ αποτελεσματικά. Από την πρώτη συνεδρία, ειδικά ας πούμε με το Βιβάς, που έρχονται οι κυρίες και κάνουμε το μισό ντεκολτέ και πρόσωπο και το δίνουμε καθρέφτη και λένε. Συγγνώμη, υπάρχουν δηλαδή θεραπείες και μηχανήματα που έχουν τόσο άμεσα αποτελέσματα? Ναι, είναι αυτό το fractional microneedling RF που είπαμε. Είναι το Vivace. Αυτό και είναι από την πρώτη συνεδρία. Υπάρχει πολύ έντονο αποτέλεσμα και είναι κάτι που μένει. Δεν φεύγει και λειτουργεί αθροιστικά. Λέμε ότι καλό είναι να γίνεται μία φορά το μήνα για 3-4 συνεδρίες. Για μια γυναίκα που δουλεύει πολύ, είναι επίσης μια πολύ καλή θεραπεία. Είναι και δεν θεραπείες που έρχονται, ερχόμαστε, τις κάνουμε και μετά γυρνάμε στη δουλειά μας και στις δραστηριότητες μας. Κανονικότατα. Δεν πρέπει να μείνουμε σπίτι κλεισμένες. Βαφόμαστε. Κανονικότατα τα πάντα. Ωραία. Ναι. Γιατί είναι και μήνας περίεργος. Κανονικότατα. Τώρα πρόσεξε τώρα τι γίνεται με το μήνα Δεκέμβριο. Και θέλεις να περιποιηθείς, αλλά και θες να κυκλοφορήσεις. Βέβαια. Θα θες και τα δύο. Βγαίνεις κανονικά, δεν έχεις τίποτα, δεν υπάρχουν σημάδια. Εντάξει, επειδή υπάρχει μια περιποίηση μετά από κάθε θεραπεία, γίνεται αποθεραπεία. Δηλαδή υπάρχουν ειδικές μάσκες, ειδικές κρέμες. Ζω εγώ για αυτή την περιποίηση μετά, για την αποθεραπεία ζω εγώ. Εγώ για αυτά τρελαίνομαι. Είναι πολύ ωραία μετά. Δεν φαίνεται τίποτα. Δηλαδή ακόμα και το ενέσιμο δεν φαίνεται. Δεν θα καταλάβει κάποιος να βγουν να πεις. Αν δεν το πεις εσύ ίδια, δεν θα πει ο άλλος, τι έκανες. Καλά, βέβαια τώρα. Συγγνώμη, κορίτσια, το έχετε αντιμετωπίσει κι εσείς. Όταν φεύγεις από έναν χώρο που σου έχουν κάνει τόσο ωραία περιποίηση και είναι τόσο θεαματικό και ωραίο το αποτέλεσμα, δεν περιμένεις να στο πει ο άλλος. Βγαίνεις και θες να το φωνάξεις παντού. Σίγουρα. Δεν το κρύβεις. Τώρα το λέμε όλοι, έτσι. Τώρα ναι, βρε παιδάκι μου, και γιατί να μην το πούμε. Ναι, σίγουρα. Έχει αλλάξει το. Τι λέμε τώρα, να το πούμε και να παρασέρουμε κι άλλες στο πέρασμά μας αυτό το πρώτο. Και άλλους. Και άλλους. Υπάρχουν θεραπείες που γίνονται μέσα σε συγκεκριμένες περιόδους μέσα στον χρόνο? Όχι, δεν υπάρχουν. Δηλαδή μόνο χειμώνα ή μόνο καλοκαίρι ή στα μεσοδιαστήματα? Όχι, ίσως το peeling που κάνουμε, ένα πολύ συγκεκριμένο peeling, το οποίο ναι, εντάξει, από την άνοιξη, ας πούμε, περιορίζουμε λίγο τη χρήση του. Γιατί μην ξεχνάμε ότι εδώ και όλα στη Κρήτη η ηλιοφάνεια είναι φυσικά. Και το άλλο που να πούμε είναι για το σώμα ότι είναι λίγο δύσκολο αν κάνεις ενέσιμο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν μικρά αγκιά στα πόδια μας. Γενικότερα τα πόδια είναι λίγο μια πιο ευαίσθητη περιοχή. Λέμε ότι καλό είναι να γίνεται μέχρι Απρίλιο-Μάιο. Ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να βάλουμε και το κοντό μας και την τζαχπινιά μας και όλα. Ούτως ή άλλως γι' αυτό το κάνουμε. Σίγουρα, αλλά εντάξει, και σε συνδυασμό με μηχάνη, το 3Max Plus, ας πούμε, γίνεται όλο το καλοκαίρι. Μπορεί κάποιος να το συντηρεί και να κάνει και χωρίς κανένα πρόβλημα, χωρίς να μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Απλά λίγο το ενέσιμο για κάποιες κυρίες που δεν θέλουν, μπορεί να γίνει μια μελανίτσα. Πολύ ωραία. Το λέμε, είμαστε ειλικρινείς. Ωραία. Ερώτηση λοιπόν, το λύσαμε και αυτό με τις εποχές. Επίσης, πληροφορίες μου λένε ότι έχετε πάρα πολλές θεραπείες σώματος, προσώπου, είναι όλες πολύ αποτελεσματικές, ο χώρος είναι μαγικός, έρχονται εδώ τα κορίτσια και οι άντρες και χαλαρώνουν και περιποιούνται και περνάνε φανταστικά, αλλά υπάρχει και ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Πρόβλημα ότι δεν υπάρχουν ραντεβού. Τι γίνεται, εσείς δεν κοιμάστε? Είστε εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ και δουλεύετε. Δηλαδή, αν πάρουμε εμείς τώρα τηλέφωνο εδώ, στο 215, μετά από πόσο καιρό θα βρούμε? Εντάξει. Δεν θέλω εγώ με μέσο, θέλω να αντιμετωπίσω σαν τηλεθεατή. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε αρκετό κόσμο. Είναι 3 μέρες τη βδομάδα που είμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε όσο πιο πολλούς μπορούμε.
Αλλά τα καταφέρνουμε. Αν χρειαστεί και κάποια κυρία θέλει ή κάποιος κύριος έχει κάτι πολύ εξαιρετικό. Σίγουρα, γιατί καταλαβαίνουμε ότι όταν μια γυναίκα, ας πούμε, έχεις να πας κάποιο το Σάββατο και θέλεις κάτι ιδιαίτερο, θες να λάμπεις, θες να. Ναι, αλλά δεν ξέρεις ότι θα πας το Σάββατο. Μπορεί να σου σκάσει και τελευταία. Είμαστε και λίγο. Σωστό, ναι. είναι και το Σάββατο αυτό. Θα βρούμε τον τρόπο όμως. Εμείς σίγουρα θα βρούμε. Σίγουρα όμως ήδη έχουμε λίγο έτσι, το πλάνο είναι. Αλλά θα ανοίξουμε άλλη μια μέρα. Θα βρούμε τη λύση να εξυπηρετήσουμε. Δεν θα κοιμόμαστε. Θα δουλεύουν τα κορίτσια και εσάς και το βράδυ. Αλλά εντάξει, προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να είναι ευχαριστημένοι και με τα ραντεβού τους. Γιατί ξέρουμε ότι οι γυναίκες δουλεύουν. Δεν είναι εύκολο. Άλλες μπορούν πρωί, άλλες απόγευμα, άλλες μεσημέρι. Είναι και τα παιδιά, κάπως πρέπει να το τακτοποιήσουμε. Λοιπόν, κλείστε τώρα κιόλας το ραντεβού σας στο 28-210-215 για να είστε εντάξει με το μήνα Δεκέμβριο και να είναι και τα κορίτσια έτσι σε ένα πρόγραμμα καλό. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν και περιπτώσεις των γυναικών που θέλουν να κάνουν κάτι, αλλά δεν ξέρουν τι είναι αυτό που έχουν περισσότερο ανάγκη. Οπότε σε συνεργασία με εσάς βρίσκεται αυτό. Φυσικά. Και δεν είναι στην πραγματικότητα. Μπορούν να έρθουν να συζητήσουμε, να το σκεφτούν, μπορούν να μπουν στο site μας, να διαβάσουν όλες τις θεραπείες που κάνουμε. Ενημερώνουμε και το Instagram και το Facebook, μπορούν να μας παρακολουθούν. Γίνονται συνέχεια διαγωνισμοί, μπορούν να παίρνουν μέρος. Κάνουμε και giveaway. Φυσικά. Αν πάρω μέρος, δεν θα πείτε ότι με ξέρετε. Όχι. Εντάξει. Έλα ρε Μαρία τώρα, μα γιατί μου το χάλαστε. Θα βάλω κάποιον άλλον. Θα βάλω κάποιον άλλον. Γιατί σε ξέρουμε. Αλλά εντάξει. Στρατηγού Τζανακάκη Εμμανουήλ 17. Το τηλέφωνο σας το δώσαμε, τα social media τα βλέπετε. Κλείστε το ραντεβού σας, ελάτε σε επικοινωνία με τα κορίτσια. Απολαύστε τις υπηρεσίες τους, αφαιθείτε στα μαγικά τους χέρια και περάστε καταπληκτικά. Και πιστέψτε με, αυτό θα βγει και προς τα έξω. Και όλοι θα σας ρωτάνε τι λάμψη είναι αυτή, πού το κάνατε. Θα λέτε πού το κάνετε. Δεν είναι μυστικό. Πολύ σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε. Όμορφες γιορτές να περάσετε και να είμαστε κι εμείς όμορφες μέσα σε αυτές τις γιορτές. Σας περιμένουμε. Θα σας έρθουμε. Εμείς τώρα θα τα πούμε ξανά αύριο λίγα λεπτά μετά τις 4 εδώ στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση. Καλή εβδομάδα, καλό υπέροχο υπόλοιπο της ημέρας σας. Άλλο ήθελα να πω, αλλά κάπως μπερδεύτηκα. Τι σημασία έχει. Πολλά φιλιά. Γεια σας.